Τα πιστόνια, ή αλλιώς έμβολα, είναι βασικά εξαρτήματα του κινητήρα αυτοκινήτου που κινούνται παλινδρομικά μέσα στους κυλίνδρους. Έχουν τη μορφή κυλινδρικών κομματιών και η κίνησή τους μετατρέπεται σε περιστροφική κίνηση του στροφαλοφόρου άξονα, η οποία με τη σειρά της κινεί το αυτοκίνητο. Λειτουργία. Μηχανική ενέργεια. Τα πιστόνια δέχονται την πίεση των καυσαερίων που προκαλούνται από την καύση του μείγματος καυσίμου αέρα στον κύλινδρο. Αυτή η πίεση αναγκάζει το πιστόνι να κινηθεί προς τα κάτω. Μετατροπή κίνησης. Η παλινδρομική κίνηση του πιστονιού συνδέεται με τον στροφαλοφόρο άξονα μέσω του κομβίου του πιστονιού και της μπιέλας. Αυτή η σύνδεση μετατρέπει την κίνηση του πιστονιού σε περιστροφική κίνηση του στροφαλοφόρου άξονα. Στεγανοποίηση. Τα πιστόνια έχουν ελαττήρια, δακτυλίδια, που εξασφαλίζουν τη στεγανοποίηση του κυλίνδρου αποτρέποντας τη διαφυγή καυσαερίων και λαδιού. Θερμική διαστολή. Τα πιστόνια, κατασκευασμένα συνήθως από κράματα αλουμινίου, διαστέλλονται με την αύξηση της θερμοκρασίας. Αυτό λαμβάνεται υπόψη στο σχεδιασμό του κυλίνδρου για να υπάρχει επαρκής χώρος για την κίνηση του πιστονιού. Σημαντικά σημεία. Υλικό. Τα πιστόνια κατασκευάζονται συνήθως από κράματα αλουμινίου για να είναι ελαφριά και να έχουν καλή θερμική αγωγιμότητα. Δακτυλίδια. Τα δακτυλίδια του πιστονιού είναι σημαντικά για τη στεγανοποίηση του κυλίνδρου και την αποφυγή διαρροών καυσίμου ή λαδιού, κάτι που θα μπορούσε να επηρεάσει την απόδοση του κινητήρα. Επιθεώρηση. Η κατάσταση των πιστονιών και των δακτυλιδιών είναι σημαντική για τη σωστή λειτουργία του κινητήρα. Η παρουσία επικαθίσεων άνθρακα, η αύξηση της κατανάλωσης λαδιού ή η μείωση της ισχύως του κινητήρα μπορεί να υποδεικνύουν προβλήματα με τα πιστόνια.